Τα γυαλιά ηλίου είναι ένα ιδιαίτερο αξεσουάρ, και αυτό γιατί τυλίγουν περιμετρικά και κρύβουν το σημαντικότερο χαρακτηριστικό του προσώπου μας, τα μάτια μας, εκεί που μας κοιτούν όλοι όταν μιλάμε. Ένα διαφορετικό σχήμα γυαλιών μπορεί να αλλάξει ολοκληρωτικά ένα look. Μπορεί κάποια να έχει τα ίδια μαλλιά και το ίδιο φόρεμα, και αλλάζοντας μόνο τα γυαλιά να γίνεται εντελώς διαφορετική, από Audrey Hepburn μέχρι Jackie Kennedy. Αλλά και για τους άντρες, τα γυαλιά ηλίου είναι σημαντικά, μιας και είναι από τα λίγα αξεσουάρ που μπορεί να έχει ένας άντρας. Το 2015 θα συναντήσουμε πολλά χρωματιστά γυαλιά ηλίου και φακούς. Αν όμως προτιμάτε τα κλασικά χρώματα, ιδανικό για εσάς θα είναι το λευκό. Αν ο χαρακτήρας σας είναι λίγο πιο ανατρεπτικός, μπορείτε να δοκιμάσετε κάτι πολύ πιο εντυπωσιακό. Στο κατάστημα οπτικών Πουπνάρα, η Βίκη μας προτείνει τα σχέδια που ξεχωρίζουν για το 2015, μιας και σε αυτά έχουν συμφωνήσει αρκετοί σχεδιαστές. Οι ολοστρόγγυλοι φακοί θα φορεθούν ακόμα περισσότερο το καλοκαίρι. Το συγκεκριμένο στυλ δεν πηγαίνει σε όλα τα σχήματα προσώπου, οπότε να είστε προσεκτικοί. Ένα trend που μας γυρίζει πίσω στα 60s και 70s. Τα ρετρό σχέδια θα αγαπηθούν πολύ και σε γυαλιά ηλίου. Τέλος, τη μόδα του ombre θα τη βρούμε και στα γυαλιά μας.